Μετά το χτύπημα του Νίκου Λιγερού, όλοι οι ελεύθεροι σάστησαν, εκτός από τον πυρήνα. Το σύστημα είχε πετύχει τον στόχο του, τουλάχιστον φαινομενικά, αλλά όχι επί της ουσίας, γιατί την ίδια στιγμή δέχτηκε ένα καθοριστικό πλήγμα. Δεν υπήρχε πια υποστήριξη και ήξερε πλέον ότι το παίγνιο δεν έχει νόημα. Επαγωγή άτοπο. Οι ελεύθεροι ανασυγκροτήθηκαν μετά το άτοπο, όταν όλοι οι άλλοι πίστευαν πως όλα είχαν τελειώσει. Τότε άρχισε η νοητική αντίσταση και ο λαός άρχισε να πιστεύει και πάλι, όχι σε κάποιο σύστημα ή δόγμα, μα στον ελληνισμό και στην αξία του χρόνου. Ο χρόνος ήταν μαζί του και τώρα το ήξερε. Σιγά σιγά δυνάμωσαν οι δυνάμεις της πίστης, δίχως φοβίες πια, αλλά με την πεποίθηση ότι το έργο έδινε νόημα στον αγώνα.